μέχρι να γυρίσουμε στους interview, έχουμε πάλι interview κατάσταση εδώ πέρα. Τα βλέπουμε πάλι αλλιώς, διότι με την κυρία Σκατζή μιλάμε για lifting ουσιαστικά, κυρία Σκατζή, αλλά όχι με ενέσιμες μεθόδους, έτσι δεν είναι? Μόνο με τα χέρια. Πώς λέγεται η μέθοδος αυτή? Ονομάζεται Rejouvance. Rejouvance. Είναι γαλλική λέξη. Αυτό να μην είναι το κρεβάτι του πόνου. Πίστεψέ με, δεν θα είναι καθόλου το κρεβάτι του πόνου. Με πιέζεται σημεία δηλαδή? Ναι, γίνεται με τα δάχτυλα μόνο, απλά με το άγγιγμα. Ενεργοποιούμε το συνθετικό ιστό, δηλαδή το κολαγόνο και την ελαστίνη που υπάρχει στο πρόσωπό μας και αποβάλλουμε την ένταση από τους μύες. Δηλαδή, αν θέλω εγώ τώρα που έχω ρητίδες εδώ πέρα, βλέπετε, έχω πολύ ρητίδα, είναι έκφραση ρητίδες, το χαμόγελο. Άμα μου πατήσετε, ας πούμε, σημεία εδώ πέρα, θα φύγουν αυτές οι ρητίδες ή θα χαλαρώσουν? Θα τις στρώσουμε, όχι θα στρώσουμε τις ρητίδες, θα στρώσουμε το κολαγόνο και την ελαστίνη, να απλώσει, ούτως ώστε να μην σχηματίζονται, να επανέλθει το δέρμα στην αρχική του κατάσταση. Μιλάμε για πολύ ωραία κατάσταση. Αντωνία μου, εσένα τι να σε στρώσει, αφού δεν έχεις τίποτα. Έναν άγγελο, τι να στρώσεις με έναν άγγελο. Λοιπόν, για δείξτε μας, σας παρακαλώ. Η μέθοδος είναι αρκετά απλή. Ο δέκτης είναι χαλαρά, εξαπλωμένος. Ξεκινάμε με μαλάξι γύρω από τον αυχένα και ανεβαίνουμε. Ξεκινάμε με πιέση σε διάφορα βελονιστικά σημεία. Ωραία. Βελονιστικά σημεία είπατε? Ναι. Α, έχει και συνδυασμό με βελονιστικές τακτικές και μεθόδες. Ωραία. Και ξεκινάμε απλώνοντας ουσιαστικά το συνδετικό ιστό. Δηλαδή τη σύνος κολαγόνου και ελαστίνης. Κατά αυτόν τον τρόπο. Οι κινήσεις, όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ απλές, πάρα πολύ απαλές. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν είναι αποτελεσματικό. Δεν το συζητάμε. Είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό. Θέλει κόπο, όχι τρόπο. Τρόπο, όχι κόπο, συγγνώμη. Χαλαρώνεις και πολύ. Χαλαρώνεις πάρα πολύ, γιατί είναι ακριβώς αυτό. Είναι, πέρα από ότι είναι ένα πολύ αναζωογονητικό μασάζ προσώπου, τεχνική μάλλον προσώπου, χαλαρώνει πολύ βαθιά το σώμα. Όλο το σώμα. Τώρα, όπως πατάτε ουσιαστικά την επιδερμίδα, απελευθερώνεται κολαγόνο, είπατε. Ακριβώς, και ελαστίνη. Έτσι, το αποτέλεσμα είναι ενυδάτωση, σύσφυξη. Και γίνεται καλύτερη κυκλοφορία του αίματος με αυτόν τον τρόπο. Επομένως, ό,τι κρέμες βάλουμε μετά το Rejouvance απορροφούνται καλύτερα. Τώρα, πέρα από αυτά, κατά αυτόν τον τρόπο στρώνουμε συνέχεια όλη την επιφάνεια του δέρματος. Και αυτό έχει να κάνει μόνο με το πρόσωπο ή γενικά? Όχι, δουλεύουμε όλο το κεφάλι, το λαιμό, τον αυχένα και το ντεκολτέ. Ωραία. Γι' αυτό το Rejouvance ολοκληρώνεται σε 6 συνεδρίες. Γιατί δουλεύουμε κομμάτι-κομμάτι, ξεχωριστή κάθε συνεδρία και κάθε κομμάτι της περιοχής αυτής. Δηλαδή αποτέλεσμα ορατό πότε θα έχουμε? Μετά από 6 συνεδρίες. Μετά από 6 συνεδρίες έχουμε ορατό αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα ξεκινάει από την πρώτη συνεδρία. Είναι πολύ αισθητό από την πρώτη και όλη συνεδρία. Δηλαδή οποιαδήποτε ρητίδα έχουμε, οποιοδήποτε αυλάκωση στο πρόσωπο, δηλαδή το βλέπουμε κατευθείαν. Ναι, απαλύνεται αμέσως. Κατά αυτόν τον τρόπο λοιπόν συνεχίζουμε σε όλη την επιφάνεια και δεξιά και αριστερά και στο πρόσωπο. Μετά αυτό που κάνουμε είναι να δουλέψουμε τους μύες. Οι μύες δημιουργούν τις συσπάσεις και δημιουργούν και τις ρητίδες έκφρασης. Επομένως, επαναφέρουμε τον οργανισμό στην αρχική του κατάσταση. Με διάφορες πιέσεις. Αυτά γίνονται με το πέρασμα του χρόνου, οι διαφοροποιήσεις στο πρόσωπο, ή παίζουν ρόλο, ας πούμε, στρεσογόνες καταστάσεις, όλα αυτά. Όλα αυτά. Διατροφή και οι μορφασμοί πολύ. Ναι. Οι μορφασμοί δημιουργούν τις ρητίδες, αλλά από την άλλη γυμνάζουν και το μη. Το θέμα δεν είναι νομίζει να είναι ακίνητος. Δηλαδή, εγώ έχω γυμνασμένους μύες στο πρόσωπο. Ακριβώς. Αλλά έχω γυμνασμένους μύες. Έτσι ακριβώς. Τέλεια. Κατά αυτόν τον τρόπο λοιπόν. Και επειδή. Αποβάλλουμε την ένταση. Πάντα μας ενδιαφέρει και το κόστος. Είναι κοστοβόρο αυτό ιδιαιτέρως ή είναι? Κάθε συνεδρία στοιχίζει όσο ένα μασάζ. Γιατί είναι χαλαρώνουμε όλο το σώμα ταυτόχρονα. Μπορεί να δουλεύουμε μόνο αυτή την περιοχή, αλλά το σώμα, η ενέργεια πάει παντού και χαλαρώνει όλο. Ακριβώς. Πέρα από τα αισθητικά ωφέλη του, έχουμε και επιπλέον ωφέλη, όπως καλύτερο ύπνο, καλύτερη αναπνοή. Ανοίγουμε όλες τις αναπνευστικές διόδους. Λιγότερο άγχος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πολύ βαθιά χαλάρωση και ευεξία. Είναι σαν να κοιμήθηκες μετά από μία ώρα Rejouvance, μετά σαν να έχεις κοιμηθεί 8 ώρες. Ξυπνάς ανανεωμένος. Επομένως, πέρα από τα αισθητικά του αποτελέσματα, έχει πολλά επιπλέον ωφέλη. Ανακουφίζει από πονοκεφάλους και μικρανιές και βοηθάει πάρα πολύ και στην ανακούφιση του αυχένα.
Μας έχετε τρελάνει κυριολεκτικά. Αυτό ήταν ο σκοπός μου. Και όλα αυτά με την τιμή ενός μασάζ. Και όλα αυτά με την τιμή ενός μασάζ. Και είπατε θέλει 6 συνεδρίες για να ολοκληρωθεί. 6 συνεδρίες για να ολοκληρωθεί η θεραπεία και να έχουμε ένα σταθερό αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα από την πρώτη συνεδρία είναι αισθητό. Το βλέπει κάποιος ήδη από την πρώτη συνεδρία. Το βλέπω ήδη στην Αντωνία, είναι πραγματικά αγγελικό το πρόσωπο. Έτσι κι αλλιώς είναι άγγελος η Αντωνία. Χάρηκα πάρα πολύ με το μοντέλο που μου είχατε σήμερα. Μόλις την είδα, λέω: OK. Δεν είχατε πάντως και πολλή δουλειά με την Αντωνία. Δεν είχα καθόλου δουλειά, η αλήθεια είναι. Αλλά πέραν το ότι το ρεζουβάζ λειτουργεί προληπτικά. Δηλαδή δεν χρειάζεται να σχηματιστούν οι ρητίδες. Για να μην σχηματιστούν οι ρητίδες. Ακριβώς. Ουσιαστικά ενεργοποιούμε τους μηχανισμούς αντιγύρανσης. Και γίνεται μόνο στο πρόσωπο, είπατε. Στο κεφάλι, λαιμό, ντεκόλτε και αφιένα. Για μπράτσα, ας πούμε, που μπορεί να αφορούν τις γυναίκες, γιατί ακούω συνέχεια όλες οι γυναίκες λένε εδώ έχω χαλάρωση αυτό το σημείο. Εκεί θα απευθυνθούν αλλού. Δεν πιάνει το ρεζουβάνς. Όχι, δεν πιάνει το ρεζουβάνς. Το ρεζουβάνς δουλεύει αυτήν εδώ την περιοχή. Πάρα πολύ ωραία. Αντωνία, πώς αισθάνεσαι? Μια χαρά μέχρι που μπορώ να κάθομαι εδώ ώρα. Καταρχήν είναι σαν να έχει κοιμηθεί 8 ώρες, όπως μας είπε η κυρία. Καλά, εντάξει, δεν κάναμε ολοκληρωμένη τη συνεδρία τώρα. Πόση ώρα διαρκεί? Διαρκεί από 3 τέταρτα με 1 ώρα. 3 τέταρτα, όσο το μασάζ δηλαδή. Ακριβώς. Δουλεύουμε κάθε συνεδρία ξεχωριστά κομμάτια. Έχουμε αυτά τα επιπλέον ωφέλη. Είναι μια τεχνική που συνδυάζεται πολύ εύκολα και με διάφορες ενυδατικές κρέμες, δηλαδή θέλει κάποιος να κάνει μια ενυδάτωση. Οι αισθητικοί τη χρησιμοποιούν. Στρώνουν το πρόσωπο με το ρεζουβάνς και επιπλέον μετά ό,τι και να βάλουν απορροφιέται αμέσως. Είναι μια τακτική και μέθοδος που χρησιμοποιείτε μόνο εσείς δηλαδή? Τι εννοείται μόνο εγώ? Στην Ελλάδα μόνο εσείς το χρησιμοποιείτε? Όχι. Υπάρχουν πάρα πολλοί. Είναι για πάνω από 10 χρόνια στην Ελλάδα. Απλώς είναι μια τεχνική που δεν έχει ακουστεί ιδιαίτερα. Δεν έχει ακουστεί ιδιαίτερα, ναι. Ναι, κυκλοφορεί πάρα πολύ καιρό. Απλά έχει φανατικούς οπαδούς, απλώς δεν είναι ευρέως γνωστή. Νομίζω θα γίνει και για γυναίκες και για άντρες. Εννοείται. Κάνει και στους άντρες δηλαδή. Βεβαίως, είναι για όλες τις ηλικίες. Και για όλες τις ηλικίες. Δουλεύει με τη μορφολογία του οργανισμού, δεν δημιουργεί παρενέργειες ούτε αλλεργίες. Ακριβώς. Ακριβώς. Δεν χρησιμοποιούμε λάδια ή κρέμες ώστε να αποκαλέσουμε αλλεργίες. Δεν επιβαρύνουμε με αυτόν τον τρόπο τον οργανισμό με τοξίνες ή άλλα χημικά στοιχεία. Όσο για το πρόσωπο που λέτε, μόνο στο μπροστινό μέρος του κεφαλιού κάνετε μασάζ ή κάνετε μασάζ και στον αφιένα ή σε άλλα σημεία? Όλη αυτή την περιοχή. Όπως το βλέπετε, αυτό εδώ. Ό,τι βλέπουμε δηλαδή αυτή την περιοχή. Αυτή την περιοχή και πάνω. Ωραία. Και κάθε συνεδρία είναι ξεχωριστή. Δηλαδή, στην πρώτη συνεδρία στρώνουμε το συνδετικό ιστό σε όλο το πρόσωπο. Στη δεύτερη συνεδρία επικεντρωνόμαστε στο μέτωπο και στο κρανίο. Μετά μάτια ζυγωματικά. Τα μάτια τα δουλεύουμε σχεδόν σε όλες τις συνεδρίες, επειδή είναι ιδιαίτερα ευαίσθητη περιοχή και σχηματίζονται οι πρώτες ρητίδες εκεί. Στην επόμενη συνεδρία δουλεύουμε πηγούνι και λαιμό. Μετά λαιμό αφιένα. Και μετά κλείνουμε με την έκτη συνεδρία, που γίνεται μια γενική εργασία για να δέσουμε όλο το σύνολο. Και την οποία τη χρησιμοποιούμε και σαν συνεδρία συντήρησης για να διατηρήσουμε τα αποτελέσματα. Και μετά από πόσο καιρό χρειάζεται να ξανακάνουμε τη διαδικασία? Αναλόγως την περίπτωση του καθενός. Ας πούμε, η Αντωνία, ας πούμε, μπορεί να θέλει μετά από 2 χρόνια. Λοιπόν. Τη συνεδρία επίσης στην έκτη μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε και μεμονωμένα. Ας πούμε, ένα βράδυ έχεις ξενυχτήσει. Παράδειγμα, μου επιτρέψει τον ελληνικό, έτσι. Βεβαίως, πιστεύω. Και πρέπει την άλλη μέρα να έρθεις εδώ και να είσαι φρέσκος. Φράπα. Τι λύσεις έχεις? Όσο make-up και να σου βάλουν, ναι, μεν. Θα φαίνεται ωραίο το πρόσωπό σου, αλλά εσύ δεν θα νιώθεις καλά. Ενώ με το ρεζουβάνς θα νιώσεις και καλά. Δηλαδή θα φαίνεσαι μόνο καλά, θα είσαι και καλά. Αυτή είναι η διαφορά του και αυτή είναι η ιδιαιτερότητά του. Πάρα πολύ ωραία. Μας τα είπατε και πάρα πολύ ωραία. Είστε λαλίστατοι. Πολύ επικοινωνιακοί. Να είστε καλά, Αντωνία. Κάτσε να κοιμηθείς. Αν και έχεις ξύπνα, σήκωση παρακαλώ. Έχεις καθίσει ήδη σαν να έχεις κοιμηθεί 8 ώρες. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Φυσικά τα τηλέφωνά μας είναι στη διάθεση των τηλεθεατών και των τηλεθεατριών. Οποιαδήποτε πληροφορία θέλετε για αυτή τη μέθοδο που λέγεται Ρεζουβάνς, είμαστε στη διάθεσή σας και σας χαιρετούμε, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξαναγυρίζουμε εδώ πέρα στους Other View, στους φίλους μας που πραγματικά ξεκινήσανε να ασχολούνται με τη μουσική για να δουν τα πράγματα αλλιώς. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Είναι πραγματικά και το όνομά σας έτσι πολύ πετυχημένο, η άλλη όψη των πραγμάτων και φαντάζομαι και πιστεύω μάλλον ότι και στη μουσική σας καταφέρατε να δώσετε μια διαφορετική προσέγγιση. Και να φανταστείτε ότι υπήρχαν άνθρωποι που στην αρχή δεν τους άρεσε το όνομα. Από δισκογραφία μιλάω, που συνεργαζόμασταν μαζί και δεν τους άρεσε το όνομα.